μελέτη μοναδική. Εντάξει, παιδιά, κάντε ένα διάλειμμα μέχρι να φέρω τα στρώματα από την αποθήκη. Παιδιά, μόλις έμαθα μία απίθανη φιγούρα. Να σας δείξω. Μία μπροστινή τούμπα. Εννοείς κάπως έτσι? Wow, φανταστικό, Κόνορ. Μπορείς να μου το μάθεις? Βέβαια. Μα υποτίθεται πως οι τούμπες ήταν η ειδικότητά μου. Μπορείτε να μου δείξετε πώς να κάνω ρόδα? Θα το έκανα, μα πρέπει πρώτα να βρω τα στρώματα. Η αποθήκη είναι τελείως άδεια. Αλήθεια, πολύ περίεργο. Και βέβαια είναι. Για την ακρίβεια λείπουν και τα πινέλα και οι μπάλες του σχολείου. Κάτι πολύ παράξενο συμβαίνει σήμερα εδώ πέρα. Αυτή είναι δουλειά για εμάς. Πιτζαμοήρωες, ώρα να δράσουμε. Μέσα στη νύχτα τον κακό να πιάσουμε. Νύχτα στην πόλη. Μια γενναία ομάδα ηρώων είναι έτοιμη να αποτρέψει τους δαιμόνιους κακούς από το να σας χαλάσουν τη μέρα. Η Αμάλια γίνεται η... Ολέτ! Ο Γκρέγκ γίνεται ο... Γέτο! Ναι! Ο Κόντορ γίνεται ο... Catboy! Ήρωες με πιτζάμες! Λέω να ξεκινήσουμε να ψάχνουμε για κακούς από το σχολείο, όπως... Ο Ρωμαίο? Μα γιατί στέκεται έτσι εκεί πέρα? Ποιος ξέρει, πρέπει να τον σταματήσουμε προτού να εξαφανίσει τα πάντα. Στο γατοκίνητο! Πού είναι ο Ρωμαίο? Πρέπει να μπει και μέσα. Ας το ερευνήσουμε. Προσέχετε, δεν ξέρω τι έχει κατά νου, αλλά δεν είναι για καλό. Ρωμαίο, ξέρουμε πως είσαι εδώ. Γιατί δεν παραδίνεσαι από τώρα να τελειώνουμε? Αν ακολουθήσουμε αυτό το μονοπάτι με τα χαμένα πράγματα, θα μας οδηγήσει κατευθείαν στο Ρωμαίο. Αυτό το σχέδιο είναι μεγαλοφυές. Βασικά όλα μου τα σχέδια είναι μεγαλοφυή, αλλά κυρίως αυτό εδώ. Όταν οι πιτζαμοήρωες πέσουν στην παγίδα μου, τότε ο κόσμος θα είναι δικός μου. Βγες έξω, Ρωμαίο! Τέλειο! Ένα skateboard! Βρήκα κι άλλη ρακέτα! Να πάρει! Ναι! Ναι! Έλα τώρα! Θα πατήσεις πάνω του επιτέλους! Ρωμαίο! Γεια σας! Δεν σας πρόσεξα! Μήπως ψάχνετε για μένα? Αφού το ξέρεις! Μα τι σκοπεύεις να κάνεις με τα πινέλα, τα στρώματα και τις μπάλες, τέλος πάντων? Ό,τι θέλω εγώ! Αυτό θα κάνω! Ναι! Αχα! Τι συμβαίνει? Άσε με κάτω! Όλα τα πράγματα ήταν αυλένος αυτοπερισπασμός! Τώρα θα μάθετε το πραγματικό σχέδιο! Ο Ρωμαίο εξαφανίστηκε! Εδώ πάνω που πουλόμυαλοι πετάω! Χάρη στο σούπερ αντιγραφέα αντέγραψα τις δυνάμεις σου! Και δεν είσαι ο μόνος! Πρέπει να απορροφήσετε κι εσείς τις δυνάμεις της! Πώς? Κανείς άλλος δεν χρησιμοποιεί τις δυνάμεις μου! Ελπίζω να είσαι καλός στις πτώσεις, Ρωμαίο, γιατί ώρα να προσγειωθείς! Αυτό ξαναπες το! Θα σας δω αργότερα, Catboy και Gecko! Για να αντιγράψω και τις δικές σας δυνάμεις! Θα ξεφύγει! Πετάξτε! Είμαι καλά! Κι εγώ! Η πτήση είναι η δύναμή μου. Ξέρω πώς να τη χειρίζομαι και θα είχα πιάσει το Ρωμαίο αν δεν μπαίνατε εμπόδιο. Χρησιμοποιήστε μόνο τις δικές σας. Μα αν διπλασιάσουμε τις δυνάμεις μας, θα τον πιάσουμε σε χρόνο 0. Ναι, άσε που το πέταγμα είναι τέλειο. Δεν είχαμε ποτέ την ευκαιρία να το κάνουμε. Θα με κυνηγήσετε εσείς κάμια ώρα ή όχι?
Εμπρός, πιτζαμοίρες! Ας βρούμε το Ρωμαίο! Γιατί δεν τον ψάχνετε περπατώντας όσο εγώ θα πετάω? Αφού μπορούμε να δούμε περισσότερα από εδώ πάνω. Άσε που έχει περισσότερη πλάκα. Ναι! Δεν βλέπω πουθενά το Ρωμαίο! Χρησιμοποιεί σούπερ όραση. Ναι, αλλά το λέω όραση γάτας. Δεν το πιστεύω ότι έχετε και τη σούπερ όρασή μου. Άσε με να προσπαθήσω. Όραση σαύρας. Βλέπω το Ρωμαίο. Όχι, νομίζω πως τον έχω. Μπα, τον τζάκωσα. Ούψ. Πώς χρησιμοποιείς τη σούπερ όραση για να βλέπεις πολύ κοντά? Βόλισε καλά μια τούμπα. Νομίζω πως τον βλέπω εκεί πέρα. Δεν το κάνει σωστά. Είσαι καλά? Ναι, αλλά κόλλησα. Παιδιά, το σκάει. Άλλο ένα τράβηγμα και σε ξεκολλήσαμε. Αυτό Ελάτε, ας τον πιάσουμε τώρα. Η πτήση είναι η δύναμή μου. Γιατί δεν προσγειώνεσαι? Γιατί το πέταγμα είναι τέλειο. Επιπλέον, αν όλοι πετάμε, θα πιάσουμε το Ρωμαίο γρηγορότερα. Δείξε μας μερικές από τις κινήσεις σου, όπως πώς να σταματάς και πώς να κάνεις βούρα. Καλά, κάντε ό,τι κάνω. Μα τι σαύρες είναι γρήγοροι. Σίγουρα είναι. Εμπρός. Πιτζαμοίρωες, ελάτε να παίξουμε. Αυτή η σούπερ όραση είναι πολύ καλή, αλλά μόλις πάρω και τις υπόλοιπες δυνάμεις από τους πιτζαμοίρωες θα είμαι ανίκητος. Έλα εδώ, πουλάκι. Όχι, είναι παγίδα. Σταματήστε. Μα δεν μας έχεις δείξει πώς. Μα τα μουδάκια μου. Σούπερ ταχύτητα. Καμουφλάζ σαύρας. Τι? Τώρα που αντέγραψα όλες τις δυνάμεις σας, τίποτα δεν με σταματά από το να κατακτήσω τον κόσμο. Ρωμαίο, δεν θα γλιτώσεις έτσι απλά. Έχω ήδη γλιτώσει. Με τις δυνάμεις σας, αλλά και τη σούπερ εξυπνάδα μου, είμαι ανίκητος. Αντίο, πιτζεμοφλόρι. Εγώ φταίω για όλα. Αν δεν είχα εκνευριστεί τόσο που είχατε πάρει τις δυνάμεις μου, τώρα θα είχαμε πιάσει το Ρωμαίο. Δεν πειράζει, Ολέτ. Και εμείς λυπόμαστε. Ήμασταν πολύ ενθουσιασμένοι με τις δυνάμεις σου. Τώρα που ο Ρωμαίο έχει όλες μας τις δυνάμεις, θα πρέπει να δουλέψουμε όλοι μαζί για να τον σταματήσουμε, παιδιά. Σωστά. Μα πρώτα να σας δείξω μερικά κόλπα. Μαζί σας. Ευχαριστούμε που μας έμαθες να πετάμε. Είναι φοβερό. Και έχει περισσότερη πλάκα από όσοι φανταζόμουν. Κοιτάξτε, ο Ρωμαίο. Ώρα να δράσουμε σαν ήρωες. Αυτές οι δυνάμεις είναι απίθανες. Ρωμαίο, δεν θα κρατήσεις τις δυνάμεις μας για πολύ ακόμα. Και τι θα κάνετε γι' αυτό? Θα σπάσετε τον σούπερ αντιγραφέα μου που μου πήρε καιρό να φτιάξω για να απελευθερώσετε τις δυνάμεις σας. Καλή ιδέα μου ακούγεται. Ούψ, βασικά αυτό πρέπει να κάνετε. Μα πρώτα θα πρέπει να τα βάλετε με τη σούπερ δύναμη σαύρας. Να θυμάστε, κάντε ό,τι κάνω. Πάνω, τώρα! Σούπερ κράτημα σαύρας. Ακούσατε το Ρωμαίο. Το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε το μηχάνημα. Τώρα στα δεξιά. Ολέν! Σούπερ ταχύτητα. Περικυκλώστε τον τώρα. Σούπερ αλμαγάτας. Τώρα χρησιμοποιήστε τα σούπερ φτερά σας. Θα τινάξουμε τον σούπερ αντιγραφέα μακριά από τα χέρια του. Πέρα κουκουβάγια. Δουλεύει. Πιο γρήγορα.
ταχύτητα-Ρόντας! Σούπερ Γρανιμασάβρας! Περισσότερη δύναμη! Όχι! Ολέτ, βοήθεια! Σας έπιασα! Όχι! Μου τη φέρατε αυτή τη φορά, μπιτζάμο ήρωες, αλλά δεν χρειάζομαι τις χαζοδυνάμεις σας για να κυριαρχήσω! Θα δείτε! Στο καλό, Ρωμαίο! Τώρα ας πάμε όλα τα κλεμμένα πράγματα πίσω στην αποθήκη του σχολείου μας. Πιτζάμο ήρωες, πείτε με μια φωνή! Σώσαμε τη μέρα ενιανική! Παιδιά! Κόνορ, θες να ξανακάνεις την μπροστινή τούμπα? Βέβαια, ενώ αν δεν σε πειράζει. Όχι καθόλου. Οι τούμπες δεν είναι η ειδικότητά μου άλλωστε. Και θα έχει περισσότερη πλάκα αν τη δοκιμάζαμε όλοι. Σειρά μου. Ούψ. Χτύπα το τύμπανο, Catboy. Αυτές οι σημαίες για την αυριανή παρέλαση δείχνουν τέλειες. Ναι, λατρεύω την παρέλαση. Σωστά, Κόνορ? Ω, ναι. Ειδικά όταν είμαι μπροστά με το τύμπανο. Είμαι πολύ καλός τυμπανιστής εγώ. Ας κάνουμε πρόβα. Το τύμπανο μου είναι ακόμα στην αποθήκη οργάνων. Αλλά υποθέτω μπορώ να κάνω κάτι άλλο. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Και αριστερά και δεξιά. Μία στροφή και ξανά. Και τώρα γυρίστε. Όχι, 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 σταθείτε. Ενώ και αριστερά. Όχι, εννοώ στα δεξιά. Γύρισμα. Προσοχή. Wow. Παιδιά, είστε καλά? Ναι. Μα τι χάλι. Αν είχα το τυμπανό μου, αυτό δεν θα είχε συμβεί τώρα. Γιατί αυτό το βαγόνι είναι καλυμμένο με μοθ-μπογιά? Καταστράφηκε. Και οδηγούν κατευθείαν στην αποθήκη οργάνων. Όχι, το τυμπανό μου εξαφανίστηκε. Πρέπει να βρούμε τι ετοιμάζει ο Night Ninja. Πιτζάμο ήρωες, ώρα να δράσουμε. Μέσα στη νύχτα τον κακό να πιάσουμε. Νύχτα στην πόλη. Μια γενναία ομάδα ηρώων είναι έτοιμη να αποτρέψει τους δαιμόνιους κακούς από το να σας χαλάσουν τη μέρα. Η Αμάλια γίνεται Ολέτ! Ναι! Ο Γκρέκ γίνεται Γκέκο! Ναι! Ο Κόντορ γίνεται Catboy! Ήρωες με πιτζάμες! Εμπρός, πιτζάμο ήρωες, στο γατοκίνητο! Πάμε πίσω στην αυλή, παιδιά. Οι κακοί πάντα επιστρέφουν στον τόπο του εγκλήματος. Ναι, μόνο ένας κακός θα έκλεβε το τυμπανό μου. Δεν μπορώ να ηγηθώ της παρέλασης χωρίς αυτό. Night Ninja! Το τυμπανό μου! Δεν καταστρέφει την παρέλαση. Θέλει να τη μετατρέψει σε παρέλαση του Night Ninja. Πιτζάμο ήρωες! Τι ευγενικό εκ μέρους σας να έρθετε! Νιντζαλίνο! Λοιπόν, πού ήμουν? Ναι! Νομίζετε πως ξέρετε πως είναι μια σωστή παρέλαση? Ναι. Δεν ξέρετε. Φωτεινά χρώματα, χαρούμενη μουσική. Θα σας δείξω πως θα έπρεπε να είναι. Χαϊά! Και... Στοπ! Μα τους χαμελέοντες! Night Ninja, γιατί δεν έρχεσαι μαζί μας? Ναι, να παρελάσουμε όλοι μαζί. Ξεχάστε το. Αυτή η παρέλαση θα γίνει όπως θέλω εγώ. Δεν μπορείς να ηγηθείς την παρέλαση όπως κάνω, Catboy. Ναι, Catboy, δώσε ρυθμό. Βάζω στοίχημα πως τα Νιντζαλίνο θα σε ακολουθήσουν. Χωρίς το τυμπανό μου, τι θα γίνει αν τα θαλασσώσω ξανά? Ώρα να μετατρέψουμε αυτή την παρέλαση σε Night Ninja υπερθέαμα. Ακολουθήστε όλοι τον αρχηγό σας, Νιντζαλίνο. Ναι, μπρος!
σταματήσουμε πριν βάλουν σημαίες νίντζα και βάψουν μοφτάρματα. Φτερά κουκουβάγια! Σούπερ δύναμη σαύρας! Κατμπόι, δώσε ρυθμό. Τα νιντζαλίνο θα σταματήσουν και θα σε ακολουθήσουν. Όχι χωρίς το τύμπανό μου. Πρέπει πρώτα να το πάρω πίσω. Μα τι κάνεις? Θα επιστρέψω. Δώσε μου το τύμπανό μου. Εντάξει. Αχα. Και τώρα κόλλησες με τη σούπερ κολλητική κολλητσίδα. Οπότε αυτό θα το πάρω εγώ, Κατμπόι. Φύγετε από πάνω μου. Σε κόλλησε για τα καλά. Το ξέρω. Κοιτάξτε, σύντομα ο Night Ninja θα καταλάβει εντελώς την παρέλαση. Βλέπετε, πιτζαμοήρωες, η παρέλασή μου θα είναι τέλεια. Χωρίς ανόητα χρώματα και χαρούμενη μουσική. Σχηματισμός 8 και επίθεση. Catboy, σε παρακαλώ δώσε τους ένα νέο ρυθμό. Αλλιώς τα νιντζαλίνο θα καταστρέψουν τα πάντα. Όχι χωρίς το τυμπανό μου, αλλά έχω μία ιδέα. Θα ορμήσω σε εκείνο το άρμα, θα κρεμαστώ στο σκηνή με τις σημαίες και θα προσγειωθώ πίσω από τον Night Ninja. Μα έτσι θα έκανες τα πράγματα χειρότερα. Ναι, θα πέσουν όλες οι σημαίες αν κρεμαστείς από το σκηνή. Δεν θα μείνει τίποτα πολύχρωμο ή χαρούμενο μετά. Μπορούμε να το διορθώσουμε αυτό όταν πάρω το τυμπανό μου. Όχι. Ο φοβερός Catboy αποφεύγει 1, 2, 3 νιντζαλίνο. Μετά πηδάει στο άρμα. Ούψ, αφήνοντας μου πατημασιές. Τέλος πάντων, ο φοβερός Catboy πηδάει για τις σημαίες, οι οποίες είναι χαλαρές. Ο Catboy κρεμιέται για να σώσει τους πάντες. Προσγειώνεται, πηδάει και πηδάει. Νιντζαλίνο, εγώ μόνο γελώ σατανικά. Σε ευχαριστώ, μικρέ μου γατούλη. Με βοήθησες να φτιάξω το νιντζοάρμα μου. Όλα είναι σχεδόν έτοιμα για τη δική μου παρέλαση. Και θα ηγηθώ με το τύμπανό σου. Νιντζαλίνο, ελάτε. Catboy, είσαι καλά? Ναι, αλλά ο Night Ninja έχει ακόμα το τυμπανό μου. Catboy, δεν χρειάζεσαι το τύμπανό σου. Μπορείς να ηγηθείς χωρίς αυτό. Δεν ξέρω. Άκου το σχέδιο. Θα χρησιμοποιήσω τα φτερά μου για να διώξω τα νιντζαλίνο από τα άρματα και τις σημαίες. Και εγώ θα τα βάλω όλα μέσα σε αυτό το κυβότιο όσο εσύ μαζεύεις τα πινέλα. Μετά εσύ θα δώσεις το ρυθμό και τα νιντζαλίνο θα σε ακολουθήσουν. Εμπρός, Catboy. Ας το κάνουμε, πιτζαμοήρωες. Σούπερ ταχύτητα! Φτερά κουκουβάγιας! Τώρα τα πινέλα! Έτοιμος, Catboy? Έρχομαι! Μα το τυμπανό μου! Εμπρός, Catboy! Ναι! Όχι, περιμένετε. Θα φέρω το τυμπανό μου πρώτα. Τώρα, Catboy! Δώσε πίσω το τυμπανό μου! Ανόητε γατούλη! Μοιάζεσαι τόσο για το τυμπανό σου που ξέχασες εντελώς τους φίλους σου! Πού? Ταλά! Τώρα έχω και την κατάλληλη διακόσμηση για τα νίντζα άρματα παρέλασης! Τα κατέστρεψα όλα επειδή ήθελα το τυμπανό μου πίσω. Δεν το χρειάζεσαι! Ναι, μπορείς να ηγηθείς και χωρίς αυτό! Δεν το νομίζω. Μπορείς να χτυπάς παλαμάκια! Έχεις δίκιο. Ακόμη και χωρίς το τυμπανό μου μπορώ να σας οδηγήσω καλύτερα από αυτόν. Τότε ας το κάνουμε, Catboy! Ώρα να δράσω ως ήρωας. Ας σώσουμε αυτή την παρέλαση. Σούπερ ταχύτητα! Πώς? Νιντζαλίνο, σε σχηματισμό! Και τώρα ας δούμε λοιπόν ποιος ηγείται καλύτερα σε παρέλαση. Δεν έχεις καν τύμπανο! Οι ήρωες δεν χρειάζονται τύμπανα, Night Ninja. Όχι όταν έχουν τέτοιες σούπερ κινήσεις. Ελάτε, πιτζαμοήρωες, ας φέρουμε πάλι το ρυθμό σε αυτή την παρέλαση. Ναι! Τι? Σταματήστε, Νιντζαλίνο!
Πώς? Αυτά είναι τα νιντζαλίνο μου, όχι τα δικά σου. Ακολουθούν απλώς τον καλύτερο ρυθμό, Night Ninja. Αυτές οι κολιτσίδες θα σταματήσουν την παρέλασή σας. Αν δεν ηγηθώ της παρέλασης, δεν θα το κάνει κανείς. Παρέλαση! Πλάγια βήματα! Παραταχτείτε! Μπορεί να μην χρειάζομαι το τυμπανό μου για την παρέλαση, αλλά δεν θα σε αφήσω να τη χαλάσεις. Εσείς οι πιτζαμοήρωες καταστρέφετε τα πάντα. Συγγνώμη, Night Ninja, μα δεν είναι δική σου παρέλαση, αλλά δική μας. Και όλοι μας τη θέλουμε πολύχρωμη και χαρούμενη. Και γι' αυτό και σε σταματήσαμε. Ίσως τα καταφέρατε αυτή τη φορά, αλλά την επόμενη φορά δεν θα είναι τόσο εύκολο. Αυτή ήταν η καλύτερη παρέλαση. Σχεδόν, Γκέκο. Μα θα είναι ακόμα καλύτερη αύριο. Έτσι, Catboy? Ναι, μα πρώτα ας ξαναβάψουμε τα άρματα και ας βάλουμε τις σημαίες πίσω στη θέση τους. Πιτζαμοήρωες, πείτε με μια φωνή. Σώσαμε τη μέρα εν μία νυχτή. Κοίτα πόσο χρώματα. 1, 2, 3, 4. Αστέρι! Στροφή! Αστέρι! Άλλο! Και 1, 2, 3! Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Άντρια Ράπτη, Χριστέλα Γκιζέλη, Ειρήνη Τσίγκα, Βαγγέλης Ζαπαντιώτης, Βασιλική Κατσικερού.